Και εμείς, όπως και πολλοί άλλοι, πήγαμε στα Καλάβρητα. Πάμε να δούμε πόση ώρα κάναμε, πόσα διόδια πληρώσαμε, πόση βενζίνα καταναλώσαμε και πώς περάσαμε. Και αφού βάλαμε 100 βενζίνα, δώσαμε 40,58 ευρώ, σχεδόν γεμίσαμε το ντεπόζιτο και αφού μηδενίσαμε και τους μετρητές κατανάλωσης και των χιλιόμετρων, ξεκινήσαμε για το ταξίδι μας. Όχι πολύ μετά φτάσαμε στα πρώτα διόδια, τα διόδια της Ελευσίνας. Και αφού πληρώσαμε 2,40 ευρώ, κάναμε λίγο στην άκρη για να συναντηθούμε με τον αδερφό μου και να πάμε μαζί. Και θα ήθελα λίγο να συγκρίνουμε ανώμια πράγματα. Να συγκρίνουμε δηλαδή τη Mercedes C200 αυτόματη 1800 κυβικά νομίζω με το Ford Focus το 1000. Αυτές είναι λοιπόν οι καταναλώσεις και ξεκινάμε. Φτάσαμε στα διόδια του Ισθμού της Κορίνθου. Αυτή είναι η κατανάλωση μέχρι στιγμής και η απόσταση. Εδώ πληρώσαμε 2 ευρώ και συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Διόδια Ζεγολατιού 2,60 ευρώ. Εδώ προσπερνάμε με ασφάλεια πάντα μια αργοκίνητη Mercedes. Στη συνέχεια ο οδηγός της μας προσπέρασε και αυτός έτσι για να αισθανθεί λίγο καλύτερα. Φυσικά και κάνουμε πλάκα, έτσι. Οδηγούμε πάντα με προσοχή στους δρόμους και δεν κάνουμε οτιδήποτε μπορεί να θέσει σε κίνδυνο και εμάς και την οικογένειά μας και τους άλλους οδηγούς. Πάντα με ασφάλεια. Και εδώ είναι τα τελευταία διόδια, τα διόδια προς Καλάβρητα, στα οποία πληρώσαμε 2,70 ευρώ για να βγούμε από την Αθηνών Πατρών. Οπότε ας κάνουμε τώρα τη σούμα. Πληρώσαμε 2,40 στα διόδια της Ελευσίνας, 2 ευρώ στα διόδια του Ισθμού, 2,6 στα διόδια του Ζευγολατιού και 2,7 στα διόδια των Καλαβρίτων. Άρα σύνολο έχουμε 9,70 ευρώ για να πάμε μέχρι τα Καλάβρητα. Και άλλα τόσο να γυρίσουμε, 19,40 ευρώ πήγαινε έλα στα Καλάβρητα. Την κάραμε και τις μονοκορφές με τις ωραιότατες ανεμογεννήτριες, για να λέμε ότι τελικά είναι ακριβό το ρεύμα γιατί δεν φύσαγε, οπότε πάλι ακριβά θα το πληρώσετε. Τέλος πάντων. Έβαλα και τη φωτογραφία του ακατανόμως, ελπίζω να μην πάει άπατο αυτό το βίντεο. Περάσαμε και την Ιερά Μονή Μεγάλου Σπηλαίου. Θα την επισκεφτούμε μια άλλη φορά γιατί δεν είχαμε χρόνο διαθέσιμο. Εδώ σε αυτό το λόφο Καπί, εκτελέστηκαν το 43 από τους Γερμανούς, όλοι οι άντρες άνω των 14 ετών. Εδώ κάναμε μια μικρή στάση να απολαύσουμε λίγο τη θέα, να αναπνεύσουμε καθαρό αέρα. Και ανεβαίνοντας σιγά σιγά αρχίσαμε να βλέπουμε και λίγο χιονάκι στις άκρες του δρόμου. Δεν είχε χιόνια ευτυχώς στο δρόμο, δεν χρειάστηκε να βάλουμε αλυσίδες. Σε αυτό το σημείο σταματήσαμε, αφήσαμε τα αυτοκίνητα γιατί γινόταν ο κακός χαμός και ανεβήκαμε ποδαράτο μέχρι το χιονοδρομικό. Το πάρκινγκ του χιονοδρομικού, όπως βλέπετε, ήταν γεμάτο, είχε πάρα πολύ κόσμο. Τα πιτσιρίκια κάνανε τα κλασικά αγγελάκια στο χιόνι, περάσανε πάρα πολύ ωραία. Εδώ ένα παλικαράκι πήγε να πέσει πάνω μου με το έλκυθρο. Εντάξει, όλα καλά, τα καταφέραμε, δεν χτυπήσαμε. Το ίδιο παλικαράκι δεύτερη φορά πέρασε από κοντά μου ξιστά. Πάλι καλά, πάλι δεν χτυπήσαμε. Τα παιδάκια ανεβοκατεβαίναν την πλαγιά με το έλκυθρο, τους άρεσε, το καταχρηστηθήκανε. Η αλήθεια είναι ότι έκανα και εγώ γιατί ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και το μεταξύ το ίδιο παλικαράκι, όπως θα δείτε και στο βίντεο ντοκουμέντο, ανέβηκε από την κορφή της πλαγιάς για να πάρει φόρα και να έρθει κατά πάνω μου, τον κατακέλω, και τελευταία στιγμή στρίβει και αποφύγαμε τη μετοπική. Τα παιδάκια συνεχίζουν να κατεβαίνουν την πλαγιά με το έλκυθρο. Το καλύτερο μέρος της εκδρομής στο χιονοδρομικό ήταν αυτό. Κάναμε snowmobile. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Το κόστος δεν είναι απαγορευτικό. Είναι 40 ευρώ για ένα μηχανάκι. Μπορεί να ανέβουν στο μηχανάκι μέχρι και 3 άτομα. Στα 3 άτομα είναι 50 ευρώ. Εμείς πήραμε 2 μηχανάκια και ο αδερφός μου άλλο ένα με τα παιδιά, τα δικά του. Και είναι πάρα πολύ ωραία η εμπειρία. Κάνεις κανένα τέταρτο 20 λεπτό. Ο οδηγός μας ήταν πάρα πολύ καλός. Σταματήσαμε σε αυτό το σημείο για να μας βγάλει φωτογραφίες με τα κινητά. Ήταν εξαιρετικός. Να το δοκιμάσετε, παιδιά. Και έτσι για την ιστορία παραθέτω εδώ πέρα τα πλάνα με τις καταναλώσεις από το Focus και από τη Mercedes. Όταν ανεβαίναμε προς τα Καλάβρητα είχα δει μια ταβέρνα στα δεξιά μου, ταβέρνα τα Πλατάνια. Και επειδή πεινάσαμε, μας έκοψε λόρδα, πήγαμε στην ταβέρνα. Να πάτε οπωσδήποτε. Τιμές απίστευτες, φαγητό νοστιμότατο. Να πάτε να το δοκιμάσετε. Και αφού φάγαμε του σκασμού, ξανανεβήκαμε στα Καλάβρητα να περπατήσουμε λίγο έτσι μια βολτίτσα στο πεζόδρομο εκεί πέρα στην Πλατερίτσα. Και φάγαμε και γλυκάκι. Και κάπως έτσι έκλεισε η μονοήμερή μας στα Καλάβρητα. Να περνάτε καλά, να προσέχετε. Τα λέμε στο επόμενο.